Έχει teleport, είναι το... Θα πέσει η ομάδα των άλλων να δούμε αυτό είναι από το GLTD. Η ομάδα των Odyssey δεν ήθελε να κάνει την ιστορία, να γράψει την Το πήρανε! Αλλά... Βρήκαμε τον Ghost. Όπως είχαμε προβλέψει, περπατάει στην κλασική περιοχή. Τέλεια. Ο Ghost κατεβαίνει από την οδό Ομήρου σε λίγη ώρα από τώρα. Το πλάνο είναι να κατέβουμε από την οδό Δαβάκη όσο πιο γρήγορα γίνεται μέχρι το νεκρό σημείο της οδού. Έχουμε λιγότερα από 10 δευτερόλεπτα για να το προλάβουμε στο νεκρό σημείο της οδού. Οπότε οποιοδήποτε λάθος γίνει θα καταστρέψει το πλάνο μας. Καταλάβατε? Μάλιστα! Παναλήμια. Είσαι ηλίθιος. Είσαι ηλίθιος. Ποιος εσύ? Τι κάνω εδώ? Τι θέλετε από μένα? Άρα καημένο Ghost. Αυτό σου περιμένει πολύ, δεν πρέπει να περιμένει πολλά. Τι εννοείς? Θέλω να μάθω μόνο ένα πράγμα από σένα. Ποιο είναι αυτό? Θέλω να μου πεις το ερχόμενο ρόστερ της άλμπου. Δεν λέω τίποτα. Πάρε τα αρχίδια μου. Αυτή την απάντηση περίμενα. Όταν σου γα! Άμα πειράξετε τον Ghost, την βάψατε.